Ψάχνεις για τον τρόπο να ανανεώσεις το look σου με μία αλλαγή που θα κλέψει τις εντυπώσεις? Τα hair extensions είναι η απάντηση που ψάχνεις. Είτε επιθυμείς μήκος, πυκνότητα ή ακόμα και χρώμα, τα hair extensions σου προσφέρουν ατελείωτες επιλογές για να εκφράσεις το στυλ σου με έμπνευση και αυτοπεποίθηση. Είτε ονειρεύεσαι μακριά και κυματιστά μαλλιά, είτε επιθυμείς πυκνότερο όγκο και εντυπωσιακότερο χρώμα, τα hair extensions είναι η απόλυτη λύση για να επιτύχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα χωρίς τον χρόνο και την αβεβαιότητα της φυσικής ανάπτυξης των μαλλιών. Εκμεταλλεύσου τη δύναμη των hair extensions και ανακάλυψε πόσο εύκολα μπορείς να δημιουργήσεις ένα εντυπωσιακό νέο look που θα σε κάνει να ξεχωρίζεις σε κάθε περίσταση. Bergman Cord, Κρήτης.